πατάτες τηγανιτές, φέρτε μας τις σαλάτες που είπαμε, το σαγανάκι και τη χορτόπιτα. Πείτε ρε παιδιά, τι άλλο θέλετε? Τι άλλο, θα σκάσουμε. Φέτε μας και από το δικό σας το κρασί. Φύγετε γιατί θα παραγγείλει κι άλλα. Έτσι, στο τέλος θα κοιτάς την κάμερα, Γιώργο μου. Τέλειος. Ο Γιώργος Αγγελόπουλος, ο Στέφανος, το πρώτο του γύρισμα στο τατουάζ, βρίσκεται σε μια ταβέρνα και τρώει με την Όλγα και το Σάκη. 109-23-4, take 1. Σε 3, 2, 1, πάμε. Και 2 κιλά παϊδάκια, φέρτε μας τα χοιρινά τα μπριζολάκια, φέρτε μας και 2 λουκάνικα, πατάτες τηγανιτές, τις σαλάτες, το σαγανάκι και τη χορτόπιτα.